Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ο συνάδελφος μου μόλις κατήλθε εκ του βήματος. Νομίζω ότι θα πρέπει να επιστράτευσε ό,τι θάρρος έχει και εκείνος και η παράταξή του για να μας πει ότι οι αγρότες είναι ωφελημένοι, είναι ευχαριστημένοι, παρόλα τα προβλήματα βέβαια που αναγνώρισε, από την κυβερνητική πολιτική. Εγώ θα έλεγα ότι οι αγρότες είναι η κατηγορία εκείνη των Ελλήνων που είναι το πιο εξαπατημένο, το πιο αδικημένο, το πιο ζημιωμένο τμήμα του ελληνικού πληθυσμού από την κυβερνητική πολιτική. Και πρέπει να πω ότι οι αγρότες μαζί με άλλες κατηγορίες του ελληνικού λαού, των εργαζομένων, των νέων, των ανέργων, δεν έχουν την απορία που εκφράζουν διαδοχικά εδώ οι συνάδελφοι της Νέας Δημοκρατίας ανερχόμενοι στο βήμα από τη στιγμή που εκφράστηκε και κατατέθηκε η πρόταση μορφής από την πλευρά μας. Από τη στιγμή που ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ κατέθεσε την πρώτη πρόταση μορφής, όλοι οι συνάδελφοι της Νέας Δημοκρατίας έρχονται εδώ και ένας-ένας λένε λες και κατέβηκαν από τον Άρη και πρώτα απ' όλα εκφράζουν την απορία τους. Μα λέει, τι γίνεται, γιατί καταθέτετε πρόταση μορφής, χρησιμοποιώντας το καινοφανές επιχείρημα ότι είμαστε νεοεκλεγμένη κυβέρνηση. Μόνο 6 μήνες έχουμε εκλεγεί. Κοιτάξτε κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, εντολή του ελληνικού λαού που πρώτον δεν την τιμάτε εσείς, μην περιμένετε να την τιμήσει κανένας. Και η απάντηση για τους 6 μήνες είναι και λοιπόν, μα το θέμα είναι ότι κυβερνάτε 6 μήνες ή σε αυτούς τους 6 μήνες ποιο είναι το περιεχόμενο της πολιτικής σας και πόσο ακριβώς εξαπατήσετε με τις ψεύτικες υποσχέσεις σας και τις δεσμεύσεις σας ποτέ δεν υλοποιείτε τον ελληνικό λαό και όλες τις κατηγορίες των εργαζομένων. Μετά την απορία διαδέχτηκε η χαρά. Το ανακαλύψατε επιτέλους και το απαντήσατε. Και δυστυχώς σε αυτή τη χαρά πρωταγωνιστούν και οι υπουργοί, προσπαθώντας ή επιχειρώντας να κρύψετε την πολιτική σας ανέχεια. Και δεν βρήκατε την απάντηση. Μια χαρά που δεν μπορείτε να την κρύψετε. Ακολουθείτε, λέει, το συνασπισμό. Τρέχετε πίσω από το συνασπισμό. Δεν μπορείτε να κρύψετε τη χαρά σας. Και στην κυριολεξία λυπάστε ή θέλετε να δείξετε ότι λυπάστε και θέλετε να γίνετε οι κηδεμόνες ή οι θεσμικοί κηδεμόνες του ΠΑΣΟΚ στις πρωτοβουλίες που αναλαμβάνει τώρα και που θα αναλάβει και στο μέλλον. Κροκοδίλια δάκρυα. Το ΠΑΣΟΚ δεν έχει ανάγκη ούτε από θεσμικούς κηδεμόνες, ούτε πρέπει να πω από αριστερούς παιδονόμους, γιατί το είδαμε και αυτό αυτές τις μέρες. Υπεύθυνα πήραμε μια πρωτοβουλία για να εκφράσουμε όχι τις ανησυχίες ή τις αγωνίες ή τις ψυχολογικές προσεγγίσεις κανενός. Πήραμε υπεύθυνα μια πρωτοβουλία για να εκφράσουμε αυτό που λέει όλος ο κόσμος, αυτό που λέει ο πολίτης, αυτό που λέει ο εργαζόμενος, αυτό που λέει ο συνταξιούχος. Δεν αντέχουμε την πολιτική σας. Η πολιτική σας μας πάει πίσω. Μας δημιουργείται ανασφάλεια, μας δημιουργείται μια κοινωνία ανασφάλεια στην οποία δεν μπορούμε να επιβιώσουμε. Ειδικά οι νέοι. Δεν μπορούμε να αντέξουμε τις στοχευμένες ταξικές σας πολιτικές. Έχετε εξαντλήσει πάνω μας όλη σας τη φαντασία για να εξυπηρετήσετε σε συγκεκριμένα συμφέροντα και να ασκήσετε συγκεκριμένες ταξικές πολιτικές για όποιο θέμα και να αγγίσετε. Δεν αντέχουμε την ακρίβεια. Είμαστε η ακριβότερη χώρα της Ευρωζώνης. Είναι αυτό ή δεν είναι πραγματικότητα? Δεν αντέχουμε να μας φορολογείτε άγρια. Μέσα σε 3 χρόνια να μας έχετε διπλασιάσει τη φορολογία. Να μας λέτε ότι θα κάνετε κοινωνική δίκαια πολιτική και να αυξάνετε κατά 6 δισεκατομμύρια, να δημιουργείτε κατά 6 δισεκατομμύρια πρόσθετους φόρους στον πρόσθετο προϋπολογισμό. Είχατε καμιά εντολή από τον ελληνικό λαό για αυτά που θέλετε να γίνετε ή να μας καταστήσετε εμάς τιμητές της εντολής του ελληνικού λαού? Δεν αντέχουμε τη μείωση, την καφήλωση, το πάγωμα των κοινωνικών δαπανών τόσο στην παιδεία όσο και στην υγεία. Αλλά πότε επιτέλους, να πούμε για την παιδεία, θα φτάσετε τις δαπάνες για την παιδεία στο 5%? Περάσανε 4 χρόνια. Έχουμε από τις χαμηλότερες δαπάνες για την παιδεία. Και υπάρχει μια υπόσχεση, η οποία μένει υπόσχεση και στην ουσία είναι εξαπάτηση. Πότε επιτέλους θα υλοποιήσετε τις υποσχέσεις σας για την υγεία? Άκουσα τον κύριο Αβραμόπουλο, Υπουργός Υγείας, ο οποίος δεν είπε λέξη.
Λέξη για την πολιτική για την υγεία. Μας έκανε ένα σεμινάριο περί κεντροδεξιάς και για τα θέματα της υγείας, που είναι αρμοδιότητά του και στο κάτω-κάτω οφείλει ως υπουργός και αυτός και άλλοι υπουργοί να απαντήσουν στα δεδομένα που θέτει η πρόταση δυσπιστίας του Πασόκ. Δεν είπε τίποτα. Βέβαια, θα γελάγαμε αν ξανά έλεγε για 5η-6η φορά ότι θα προσλάβει νοσηλευτικό 8.000 νοσηλευτές και νοσηλεύτριες στα νοσοκομεία. Στα νοσοκομεία και στα αγροτικά κέντρα που αργοπεθαίνουν και σβήνουν. 2 νοσοκομεία στην εκλογική μου περιφέρεια, ένα στη Λιβαδιά και ένα στη Θήβα, υπολειτουργούν. Στην ουσία δεν παρέχουν καμιά φροντίδα υγείας, καμιά πρόσληψη νοσηλευτικού προσωπικού και τα αγροτικά κέντρα είναι διαλυμένα και στην ουσία είναι εξαφανισμένα. Αυτό είναι το αποτέλεσμα της πολιτικής σας. Σας ζητάμε εδώ και χρόνια να κατονομάσετε μία ομάδα του πληθυσμού που να είδε να βελτιώνεται η θέση της. Πείτε μας μία ομάδα. Κυβερνάτε τόσα χρόνια. Οι μόνοι που βλέπουν να βελτιώνεται η θέση τους είναι οι μερεσματούχοι, τα υψηλά εισοδήματα, μέσα από τις φοροαπαλλαγές που τους εξασφαλίζετε. Και σαν να μην φτάνουν όλα αυτά, έρχεστε και καταθέτετε ένα ασφαλιστικό, το οποίο αυτό που δείχνει, και το δείξανε και οι μετρήσεις, είναι ότι δεν έχετε καμιά αίσθηση, καμιά επαφή πλέον με την κοινωνία. Έχετε χάσει παντελώς την επαφή με την κοινωνία. Μα είναι δυνατόν σε μια, αυτό που λέτε μεταρρύθμιση, να έρχεστε εδώ κοινικά και να λέτε ότι έχουμε μαζί μας το λαό και να την απορρίπτουν 6 στους 10 ψηφοφόρους σας και 82% του ελληνικού λαού. Αυτό είναι πλήρες αποστασιοποίηση από την κοινωνία. Και όλες οι μετρήσεις, και δεν είναι μόνο αυτή, 60%, 70% δείχνουν οι μετρήσεις ότι απορρίπτουν και αποστρέφονται και αποδοκιμάζουν την πολιτική σας. Με αυτά τα δεδομένα, μα είναι δυνατόν να απορείτε γιατί το Πασόκ, κύριε Υπουργέ μου, κάνει πρόταση μομφής, γιατί το Πασόκ στοιχειωδώς έχει επαφή με την κοινωνία και τους πολίτες. Αν εσείς την χάσατε, κάποιοι πρέπει να κρατάνε μια επαφή με τον λαό και την κοινωνία και επιτέλους να την εκφράζουν. Και θέλω να πω και στους φίλους εξ αριστερών ότι τα πολιτικά κενά δεν καλύπτονται μέσω διαφημίσεων ούτε μέσω ειρωνικών σχολείων. Τα πολιτικά κενά καλύπτονται με πρωτοβουλίες που εκφράζουν την κοινωνία και τους πολίτες. Και αυτή η πρωτοβουλία του Πασόκ, που είναι η αρχή και θα έχει και συνέχεια, είναι γιατί δεν χάσαμε και δεν θα χάσουμε τις ρίζες μας, την επαφή μας με την κοινωνία και την επαφή μας με το λαό. Αν η κυβέρνηση έχει πάρει διαζύγιο και από το λαό και από την κοινωνία, εμείς είμαστε εδώ να τον εκφράσουμε και με μομφές και με άλλες πρωτοβουλίες. Είναι χρέος μας και υποχρέωσή μας. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ και εγώ και επισημαίνω ότι ήσασταν συνεπέστατος στο χρόνο σας.